διότι είπαμε ότι ο έμφυα είναι ένας φόρος παράλογος, δεν διορθώνεται, καταργείται. Ο έμφυα θα καταργηθεί φέτος. Το 2015 δεν θα πληρώσουν οι πολίτες έμφυα. Δεν θα εισπραχθεί το 2015 έμφυα. Είναι στα πρώτα μέτρα μας. Αυτό είναι σαφές, είναι δεσμευσή μας. Δεν χρειάζεται να προσθέσω νομίζω τίποτα άλλο. Εσείς αν αύριο γίνεται κυβέρνηση και όπως λέτε... Ο έμφυα θα καταργηθεί. Υπέρ της άποψης ότι πρέπει να καταργηθεί ο έμφυα. Δηλαδή έχουμε κατάργηση έμφυα ή αντικατάσταση με κάτι άλλο. Απολύτως. Κατάργηση του έμφυα. Και θα καταργήσουμε αντισυνταγματικούς φόρους όπως ο έμφυα. Τον διατηρεί, τον τροποποιεί, τον επεκτείνει, τον καταργεί, τι κάνει. Καταρχάς το καταργεί. Τη λέξη έμφυα θα την διαγράψουμε έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει πιθανότητα να μην αλλάξει ο έμφυα. Ο έμφυα είναι ένας απαράδεκτος φόρος από το 2015. Ο έμφυα είναι φόρος λεμιτόνος, καταργείται από τη δεύτερη κιόλας μέρα. Με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή γινόμαστε κυβέρνηση, με νόμο, καταργεί το έμφυα. Εμείς είμαστε σαφείς, κατάργηση του έμφυα. Ούτε παράταση του έμφυα θα υπάρξει. Εσείς είπατε χθες θα το καταργήσετε. Το καταργήσουμε το έμφυα. Στα χέρια μας και είναι αναρτημένο πλέον, όπως υποσχέθηκα χθες το βράδυ, η πρόταση νόμου, η πρόταση των ανεξάρτητων Ελλήνων που αφορά τον έμφυα. Δηλαδή η νομική κατοχύρωση του πολίτη που μπορεί να προσφύγει κατά της πληρωμής του έμφυα. Ένας νόμος καθαρά αντισυνταγματικός που παραβιάζει, που έγινε βάσει της παράγραφου 1 του άρθρου 78 του Συντάγματος και παραβιάζει το άρθρο 4 παράγραφο 1 του Συντάγματος για την ισότητα των Ελλήνων απέναντι στους νόμους, για το ότι οι Έλληνες συνεισφέρουν χωρίς διακρίσεις στα δημόσια βάρη ανάλογα με τις δυνάμεις τους, στην παράγραφος 5. Εξηγούμε με ένα περιβαλλοντικό φυλάδιο που θα είναι στη διάθεσή σας τους λόγους της προσφυγής του πολίτη κατά της πληρωμής του έμφυα. Είναι απόλυτα τεκμηριωμένο νομικά και μπορεί να το κατεβάσουν οι πολίτες από την ιστοσελίδα των Ανεξάρτητων Ελλήνων.